Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η Ευρώπη βρίσκεται στο επίκεντρο της πανδημίας του COVID-19 και αυτό έχει ανοίξει μια σειρά ζητημάτων που δεν έχουν να κάνουν μόνο με την υγειονομική βόμβα που έχει κληθεί να αντιμετωπίσει, αλλά και με το ίδιο της το μέλλον. Ζητήσαμε να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά την Ευρώπη. Είναι η κυρία Ελίζα Βόζεμπεργκ, Ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Κυρία Βόζεμπεργκ, καλώς ήρθατε στο Μιλιτέρ. Ευχαριστούμε για την αποδοχή της πρόσκλησης. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Καρπουνόπουλε. Να είστε καλά. Έχει αρχίσει μια συζήτηση η οποία τελευταία χρόνια επαναλαμβάνεται. Δηλαδή, κάθε φορά που η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται αντιμέτωπη με μια κρίση, γίνεται μια κουβέντα για το μέλλον της. Φαίνεται ότι ο κορονοϊός, ο COVID-19, έχει επαναφέρει αυτό το θέμα έτσι με πολύ δυναμικό τρόπο και ήδη διαβάζουμε και ακούμε σενάρια ότι ίσως αυτός ο άγνωστος ιός να σκοτώσει και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πιστεύετε ότι είναι τόσο σοβαρά τα πράγματα? Ότι είναι σοβαρά τα πράγματα δεν μπορεί κανείς να το αμφισβητήσει. Να συμφωνήσω μαζί σας ότι κατά καιρούς συζητάει η Ευρώπη για το μέλλον της και για τις πολιτικές που πρέπει να ακολουθηθούν, αλλά είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει κάτι τραγικό, το οποίο διαπνέει οριζόντια όλα τα κράτη-μέλη και μάλιστα χώρες δίπλα μας, οι οποίες είχαν και πολύ εξελιγμένα και προηγμένα συστήματα υγείας. Διότι δεν μπόρεσαν να ελέγξουν το φαινόμενο. Μιλώ για την Ιταλία, για την Ισπανία, για τη Γαλλία, για το Ηνωμένο Βασίλειο. Τώρα βέβαια δεν ανήκει στην οικογένειά μας και καλά και κακά έχει αυτό, αλλά σίγουρα ανήκει μέσα στην Ευρώπη, στο χάρτη και επομένως καλείται πλέον να επιλέξει πολιτικές είτε στο οικονομικό επίπεδο, είτε στο διαχειριστικό, είτε στην εξωτερική πολιτική, οι οποίες να βαθαίνουν την Ευρώπη αντί να τη στενεύουν. Πάνω σε αυτό το οποίο είπατε, κύριε Καρπουνόπουλε, κατά πόσο μπορεί να βλέπουμε και ενδεχομένως το τέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εγώ θα σας πω ότι είμαι αισιόδοξη. Είμαι αισιόδοξη γιατί το τέλος δεν συμφέρει κανέναν. Γι' αυτό είμαι αισιόδοξη, δεν είμαι πια ρομαντική. Όταν πρωτοασχολήθηκα με την Ευρώπη πριν από πολλά χρόνια, είχα ένα ρομαντισμό όπως όλοι μας που πιστεύουμε στη διακήρυξη των αρχών που κατόρθωσαν να εξασφαλίσουν την ειρήνη στην περιοχή εδώ και παραπάνω από 60 χρόνια. Αλλά στην πρακτική είδαμε ότι η Ευρώπη είναι η Ευρώπη των δύο ταχυτήτων, των ανισοτήτων, του μη κράτους δικαίου σε όλα τα κράτη-μέλη και των οικονομικών αδικιών σε βάρος ιδιαίτερα των κρατών μελών του Νότου που είναι οι οικονομικά πιο αδύναμες. Τώρα λοιπόν είναι μπροστά σε ένα στίχημα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εισπράττει τα επιχείρια, τα αρνητικά της μη ύπαρξης ενιαίας οικονομικής και εξωτερικής πολιτικής και καλείται να τα διορθώσει. Και εδώ είναι ακριβώς το στίχημα και η επόμενη μέρα. Σας ρώτησα αν θεωρείτε ότι είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα σε αυτή την κρίση, γιατί και στην οικονομική κρίση που η Ελλάδα πέρασε και στο προσφυγικό, αυτό που εισπράττουμε ως παράπονο, έτσι να το πω απλοϊκά, του μέσου πολίτη, είναι ότι δεν βλέπουμε πουθενά αυτό που όλοι περιμέναμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την αλληλεγγύη. Στην συγκεκριμένη περίπτωση με τον κορονοϊό, βέβαια, υπήρξε και ένας πανικός, γιατί νομίζω ότι όλοι έχουν καταλάβει ότι όλες οι ευρωπαϊκές χώρες και οι πολύ μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες, όπως αναφέρατε, πιάστηκαν απροετοίμαστες. Διαπιστώνουμε λοιπόν ότι γίνεται μια κουβέντα για την επαναφορά του κράτους, μια κουβέντα για την επαναφορά του έθνους. Στην Ιταλία υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη γκρίνια. Βλέπουμε ακόμα και αξιωματούχους οι οποίοι θέτουν τέτοια θέματα. Πιστεύετε ότι θα την αποφύγουμε αυτή τη συζήτηση που μπορεί να οδηγήσει και στο ξύλωμα του πουλόβερου, όπως λένε κάποιοι? Υπάρχει πολύ σοβαρό ενδεχόμενο να το αποφύγουμε. Παίρνω πρώτα τη θετική πλευρά. Η θετική πλευρά λέει τι? Ότι αν αυτή τη στιγμή η Ευρωπαϊκή Ένωση στο ανώτατο επίπεδο, δηλαδή με προτάσεις της Επιτροπής, με ψήφισμα το οποίο θα έρθει από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, να ενημερώσουμε ότι το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μάλιστα εν ολομελία λειτουργεί. Απλώς μετέχουμε βάσει τηλεδιασκέψεων, διότι πλέον αυτός είναι ο τρόπος, αφού ο καθένας μας μένει σπίτι και όλα τα κράτη-μέλη έχουν κλείσει τις πόρτες τους για να αποτρέψουν την περαιτέρω διασπορά του κορονοϊού. Λοιπόν, εφόσον επιλέξει πολιτικές οι οποίες ουσιαστικά θα δείχνουν επιτέλους στην πράξη την αλληλεγγύη,
μπορεί να το καταφέρουμε. Έχει δίκιο ο μέσος πολίτης, κύριε Καρβουνόπουλο, όπως πολύ σωστά είπατε, που αμφιβάλλει για την αλληλεγγύη και ιδιαίτερα στη δική μας τη χώρα, όπου είδαμε ένα ψυχρό πρόσωπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αφορμή το μεταναστευτικό παύλα προσφυγικό. Είδαμε κάποιοι ιδιαίτερα ισχυροί να έχουν μια λογική της εκταμίευσης όλο και περισσότερων κονδυλίων, αλλά με τη λογική ότι θα πρέπει οι απελπισμένοι αυτοί άνθρωποι που με τον πιο άθλιο τρόπο στέλνονται από Ανατολάς να μείνουν στην Ελλάδα ή και στην Ιταλία και στη Μάλτα, στις πρώτες χώρες δηλαδή, πρώτες πύλες εισόδου, ιδιαίτερα στη χώρα μας. Το είδαμε αυτό. Είδαμε τις μετεγκαταστάσεις που είχαν αποφασιστεί να μην υλοποιούνται και μάλιστα μόλις χθες σας ενημερώνουμε όσους μας παρακολουθούν ότι εκδόθηκε μια απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου που καταδικάζει την Τσεχία, την Ουγγαρία και την Πολωνία για το γεγονός ότι δεν έχουν εφαρμόσει τις πολιτικές που έχουν αποφασιστεί, με δεύτερο στάδιο να τους επιβληθούν, αν δεν συμμορφωθούν, πολύ σημαντικές και επώδυνες οικονομικές κυρώσεις. Και επομένως αυτή την αλληλεγγύη καλύτερα να τη δείξει τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το λέμε το τώρα, διότι ξέρουμε ότι η δική μας κυβέρνηση με τον Πρωθυπουργό να έχει πρωτοστατήσει σε αυτό, ενωμένη με άλλα 8 κράτη-μέλη, ισχυρά κράτη-μέλη, ζητούν το ευρωομόλογο, την έκδοση ευρωομολόγου. Δηλαδή ζητούν πολύ απλά να έρθει φτηνό χρήμα σε όλα τα κράτη-μέλη, φτηνό με την έννοια του να μην επισύρει είτε μνημόνια είτε επαχθείς όρους. Σε αυτό εισπράττουμε μέχρι στιγμής μια πολύ ισχυρή αντίδραση από τη Γερμανία, την Ολλανδία, τη Φινλανδία και την Αυστρία, η οποία ισχυρή αντίδραση προσωπικά πιστεύω, ελπίζω να δικαιωθούμε σήμερα Κυριακή που δίνουμε αυτή τη συνέντευξη, μεθαύριο, όπως ξέρετε στις 7 του μηνός είναι το Eurogroup. Σε αυτό πλέον θα κριθεί αν έχει αλλάξει στάση η ισχυρή καγκελάριος κυρία Μέρκελ και αν έχει καταλάβει ότι πρέπει να βάλει νερό στο κρασί της. Ναι, μεν καλό είναι να θωρακίζει την ανταγωνιστικότητα της χώρας σου προβλέποντας την έκδοση ποσού 1-3 εκατομμυρίου για τη δική σου οικονομία, αλλά δεν είσαι μόνη σου. Και επομένως αν αυτά τα κράτη θεωρήσουν ότι πρέπει να ιδρύσουν 2 διαφορετικές ταχύτητες, αυτό ελοχεύει τον κίνδυνο να υπάρξει μια τέτοια ρογμή στην ευρωπαϊκή οικογένεια που την επόμενη μέρα να μην καλύπτεται. Δεν το πιστεύω, κύριε Καρβουνόπουλε. Πιστεύω ότι θα οδηγηθούμε σε εκταμίευση χρηματικών ποσών, σε ένα δανεισμό, να το πούμε απλά, στα κράτη-μέλη, σε όλα τα κράτη-μέλη, με όρους, δηλαδή με επιτόκια χαμηλά, τα οποία να μπορούν στο εγγύς μέλλον και στο απότερο μέλλον να τα διαχειριστούν. Βέβαια, κυρία Βόζεμπεργκ, επειδή εμείς εδώ στην Ελλάδα έχουμε την εμπειρία του 2015, βέβαια άλλες συνθήκες τότε, άλλες συνθήκες τώρα. Αυτό που μένει ίδιο είναι ότι έχουμε απέναντί μας, να το πω έτσι, μια Γερμανία για την οποία πάντα ελπίζουμε ότι θα καταλάβει και θα κατανοήσει τα αυτονόητα που κατανοούν οι περισσότεροι Ευρωπαίοι, νομίζω, ή τουλάχιστον οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Αλλά πάντα τελικά καταλήγουμε στο ότι μένει σταθερή σε αυτή τη θέση που έχει περί πειθαρχίας, σε πάση περιπτώσει, στην οικονομία. Μακάρι η αισιοδοξία σας να επιβεβαιωθεί, βεβαίως. Δεν είναι ρομαντική η αισιοδοξία μου, το λέω, κύριε Καρβουνόπουλε, για το γεγονός ότι απέναντί της έχει αυτή τη φορά τη Γαλλία. Μέχρι τώρα η Γερμανία δεν είχε απειληθεί, όπως ξέρουμε, μέσα από τον κορμό, από τον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα απειλείται. Ο Μακρόν είναι πάρα πολύ, έχει στυλώσει τα πόδια, όπως θα το λέμε στην καθομιλουμένη, και λέει ότι εγώ είμαι ικανός να φτάσω μέχρι το τέλος, δεν θα περάσει αυτή η σκληρή γραμμή. Μέχρι στιγμής αυτό ξέρουμε. Και ξέρουμε και ότι και οι χώρες μας, αυτές που έχουμε ενωθεί, μεταξύ των οποίων το Βέλγιο, το Λουξεμβούργο, η Γαλλία, η Ιταλία, η Ισπανία, αλλά και η Ελλάδα, με αναβαθμισμένη τη διαπραγματευτική της πολιτική, γιατί οι χειρισμοί που έχει κάνει ο Πρωθυπουργός μέχρι στιγμής, τόσο στον Εύρο, που διαφύλαξε τα σύνορα της Ευρώπης, όσο και στον έλεγχο της πανδημίας, είμαστε η μόνη χώρα που έχει αυτή τη στιγμή τόσο λίγα ποσοστά και στα κρούσματα και στους ανθρώπους που χάνουν τη ζωή τους, έχει αναβαθμίσει το προφίλ της χώρας μας και το προφίλ του ίδιου του Πρωθυπουργού. Και επομένως και αυτός εντάσσεται σε αυτούς των οποίων ο λόγος έχει μεγάλη σημασία και ειδικό βάρος για την καγκελάριο και όσους μέχρι στιγμής αντιδρούν. Γι' αυτό το λέω ότι μπορεί αυτό μέχρι στιγμής να μας οθεί σε μια αισιόδοξη προοπτική. Εσείς που ζείτε την Ευρώπη από μέσα,
Μπορείτε να μας εξηγήσετε γιατί είναι τόσο δυσκίνητη στη διαχείριση κρίσεων και θα έλεγα και πολύ φλίαρη, δηλαδή σε ό,τι μας αφορά πάλι για το θέμα του Εύρου ή για το θέμα της Κύπρου. Είχαμε πάρα πολλές δηλώσεις, πολύ θετικές δηλώσεις, ανακοινώσεις, αλλά βλέπουμε ότι στην πράξη υπάρχει μια πολύ μεγάλη καθυστέρηση, δηλαδή για το θέμα των ενεργειών που κάνει η Τουρκία στην Κυπριακή ΑΟΣ. Έχουν υποθεί πολλά, αλλά σε ό,τι αφορά τα μέτρα που έχουν ληφθεί εναντίον της Τουρκίας, δεν έχουμε δει ανάλογη ταχύτητα, ας πούμε. Σε τι οφείλεται αυτή η δυσκινησία της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Έχει γίνει ένας οργανισμός έτσι λίγο που θυμίζει το παλιό ελληνικό δημόσιο, ας πούμε? Εάν σκεφτούμε και μόνο, κύριε Καρβουνόπουλε, πέρα του ακροατηρίου το οποίο έχετε, σας διαβάζουν και σας μελετούν πολλοί και συνάδελφοί μου και ξένοι, γιατί είσαστε εξαιρετικά επαρκείς σε αυτά τα ζητήματα. Ασχολείστε πάρα πολλά χρόνια και φαίνεται να σας αρέσει κιόλας, εκτός του ότι θέλετε να είναι έγκυρη η ενημέρωση. Αν σκεφτούμε και μόνο ότι το ισοζύγιο των συναλλαγών, των εμπορικών συναλλαγών Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας μόνο το 2019 ανήλθε στο τραγικό ποσό των 156 δισεκατομμυρίων, θα καταλάβουμε γιατί από τη μια πλευρά οι μεν ηχηρές καταδικαστικές αποφάσεις και οι εκθέσεις προόδου των συνομιλιών προς την Τουρκία από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μεν εξαιρετικά έντονες και επικριτικές, αλλά στην εφαρμογή, στην πράξη δεν τα βρίσκουμε αυτά να αποτυπώνονται, είναι διότι πρωτίστως και κυρίως όλοι εστιάζουν στα συμφέροντα των κρατών μελών, στις συμφωνίες που έχουν συναυθεί για πάρα πολλά χρόνια και στο γεωπολιτικό παιχνίδι στο οποίο προσπαθούν να αποτρέψουν την Τουρκία εκεί όπου παραβιάζει το διεθνές δίκαιο και δεν το αναγνωρίζει και τολμάει να θίγει την εδαφική ακεραιότητα ιδίως της Ελλάδος αλλά και της Κύπρου και οπουδήποτε δηλαδή αγνοεί τους κανόνες με τους οποίους είναι υποχρεωμένη να ακολουθεί από τη μια πλευρά, απ' την άλλη δεν είναι διατεθειμένοι να προβούν σε οριστικές ρήξεις λαμβάνοντας υπόψη και το γεγονός ότι είτε το θέλουμε είτε όχι είναι μια σημαντική περιφερειακή δύναμη η Τουρκία. Και εκεί οι ισορροπίες είναι πάρα πολύ δύσκολες όταν έχουμε συνομιλητές οι οποίες δεν αναγνωρίζουν κανένα κανόνα, δεν αναγνωρίζουν κράτος δικαίου, δεν αναγνωρίζουν θεμελιώδη δικαιώματα, δεν αναγνωρίζουν την ευρωπαϊκή φιλελεύθερη αντίληψη περί δημοκρατίας. Πιστεύετε, για να αναφερθείτε στην Τουρκία, ότι η Τουρκία πλέον έχει εγκαταλείψει το όραμα της ένταξης στην ευρωπαϊκή οικογένεια? Και ρωτάω γιατί έχει σημασία για τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να την αντιμετωπίζουμε και εμείς βεβαίως. Για πολλά χρόνια στηρίξαμε αυτή την πορεία της, χωρίς βέβαια να κερδίσουμε κάτι. Πιστεύετε ότι τώρα με τον Ερντογάν το έχει βάλει λίγο στην άκρη? Τη στηρίξαμε αναγκαστικά. Εγώ προσωπικά θα το αποτολμήσω να σας πω, κύριε Καρβουνόπουλο, ότι ποτέ δεν πίστευα ότι η Τουρκία θέλει να ενταχθεί στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Ποτέ ο Ερντογάν και γενικά οι ηγέτες στην Τουρκία έχουν ένα σύμπλεγμα μεγαλείου, θεωρούν ότι ως αναθεωρητική δύναμη, όπως αυτό αποκαλούνται και όπως ουσιαστικά στην πράξη αποδεικνύουν με τις ενέργειές τους, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ μικρή για αυτούς. Κάπως έτσι το αντιλαμβάνονται. Όμως έχουν ανάγκη για να εξυπηρετούν τα συμφέροντά τους, να διεκδικούν ας πούμε την ένταξή τους, να μπαίνουν στις διαδικασίες, να ισχυρίζονται ότι τηρούν τα πρωτόκολλα και ουσιαστικά να κάνουν τι με την υπερδύναμη που έχουν, που είναι ο όγκος των απελπισμένων αυτών ανθρώπων για τον οποίο έχει ευθύνες μεγάλες και η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά έχουν και οι ίδιοι ευθύνες με όπλο αυτό να εκβιάζει ουσιαστικά την Ευρώπη για τα δικά της τα συμφέροντα. Αυτή είναι η πολιτική που εισπράττουμε στην Τουρκία εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεν νομίζω ότι κάτι μπορεί να την αλλάξει αυτή τη στιγμή. Αυτό το οποίο μπορεί να την αλλάξει είναι η οικονομική αδυναμία στην οποία βρίσκεται, γιατί έχει χάσει σε όλα τα επίπεδα, η αποτυχία της στη Συρία, όπως είδαμε πρόσφατα, η αποτυχία της και ευτυχώς στα βόρεια σύνορά μας, για την οποία όμως όλα αυτά τα εγχειρήματα τα οποία περιγράφουμε δεν τα έχει εγκαταλείψει, απλώς θεωρεί ότι η επανάληψη θα τη δικαιώσει τέτοιων ενεργειών. Και πρέπει πάντα να είμαστε προσεκτικοί, πάντα βέβαια μέσω της διπλωματικής οδού,
θεωρώ ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Εγώ δεν εστερνίζομαι αυτές τις φωνές που μιλούν για μια μοναξιά στην Ελλάδα. Τις ακούω με πολύ προσοχή. Δεν πιστεύω ποτέ στον πόλεμο που μπορεί ομιγέννητο κάποια στιγμή να οδηγηθεί οποιαδήποτε χώρα, εκεί ενδεχομένως να είναι μόνη της, αλλά σίγουρα στο διπλωματικό παιχνίδι, στις διεκδικήσεις μας και κυρίως στο γεγονός ότι προσπαθούμε να θωρακίσουμε τα συμφέροντά μας, τα οποία θίγονται με μεθόδους της Τουρκίας έξω και μακριά από τις διεθνείς συνθήκες και από το διεθνές δίκαιο, δεν είμαστε καθόλου μόνοι. Εκεί υπάρχουν οι συμπράξεις, είτε ΝΑΤΟ λέγονται, είτε Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, είτε Ευρωπαϊκή Ένωση εν το σύνολο της. Σίγουρα δεν είμαστε μόνοι. Και ως προς αυτό μπορούμε να πορευόμαστε με προσεκτικές κινήσεις, αλλά και με αισιοδοξία. Ξέρετε, το θέμα της μοναξιάς, μάλλον το αισθανόμαστε εμείς οι μέσοι πολίτες που δεν ζούμε μέσα στους ευρωπαϊκούς θεσμούς για να δούμε τον τρόπο που κινούνται, που αποφασίζουν κτλ. Ο μέσος Έλληνας πολίτης ίσως θα περίμενε κάτι πιο εντυπωσιακό σε επίπεδο εκδήλωσης υποστήριξης προς την Ελλάδα, ας πούμε. Γι' αυτό υπάρχει έμπρακτης εννοείται. Ναι. Γιατί στις καταδικαστικές αποφάσεις πρέπει να σας πω ότι εγώ, επειδή υπηρετώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση από το 2014 με την ψήφο των πολιτών, και είναι και μεγάλη ευθύνη και μεγάλη τιμή εννοείται για τον αιρετό Ευρωβουλευτή, να σας πω ότι έχω δει μια μεγάλη μεταστροφή στο Ευρωκοινοβούλιο τα τελευταία, ιδιαίτερα τα τελευταία 2 χρόνια και μετά τις δράσεις που έχει κάνει η Τουρκία τόσο στη Συρία όσο και την παράνομη συμφωνία με τη Λιβύη, βλέπω ας πούμε φιλότουρκες, να το πούμε έτσι, φωνές από όλες τις πολιτικές ομάδες, από κράτη-μέλη τα οποία έχουν τεράστια συμφέροντα, ιδιαίτερα εμπορικά συμφέροντα με την Τουρκία, να έχουν αλλάξει 180 μοίρες και τώρα να είναι λαύροι εναντίον της Τουρκίας και της πολιτικής που ακολουθεί. Αυτό πιστεύω ότι δεν είναι τυχαίο, διότι βλέπουμε και φωνές σε κράτη-μέλη τα οποία να έρχονται και σε αντίθεση με τις ηγεσίες τους. Και αυτό είναι ένα υγιές δημοκρατικό φαινόμενο, αρκεί να μην φτάσουμε στο σημείο από λανθασμένες πολιτικές να ανέρχονται και να ενδυναμώνονται οι ακροδεξιές λαϊκίστικες φωνές μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στην Ευρώπη, που είναι απειλητικές και είναι και απειλητικές για την επόμενη μέρα. Και αυτό, για να γυρίσω και στην προηγούμενη συζήτησή μας, το έχει υπόψη της και οφείλει να το έχει και η Καγκελάριος και εκείνες οι ισχυρές και εύρωστες οικονομικά χώρες του Βορρά που ακολουθούν εκείνη την άκαμπτη στάση στην οικονομική πολιτική. Τώρα, μια και το αναφέρατε αυτό, μήπως ένα από τα μεγάλα λάθη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν ότι βιάστηκε να μεγαλώσει και έτσι φτάσαμε να έχουμε σε αυτήν την ευρωπαϊκή οικογένεια τον Όρμπαν, ας πούμε? Ναι, και τώρα απλώς να ενημερώσουμε ότι πρώτος ο Κυριάκος Μητσοτάκης μόλις ζήτησε την αποβολή του κόμματός του. Ζητούμε την αποβολή του από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, αλλά να θυμίσω ότι είμαστε και εμείς πάλι πρώτοι, όταν τότε ο κ. Μητσοτάκης ήταν αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, που ζήτησε να επιβληθούν κυρώσεις από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Σε αυτό ήμασταν πολύ ισχυροί η δύναμή μας και μάλιστα, ξέρετε, εκεί συγκρούεται και το προσωπικό, γιατί έχουμε αγαπημένους συναδέλφους μέσα στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα που κάθε άλλο παρά ακολουθούν την πολιτική του Φιντές, ενώ εναρμονίζονται με τις δημοκρατικές μας αξίες και με τις φιλελεύθερες αντιλήψεις. Αλλά αυτό βέβαια δεν είναι ο Ορμπάν. Και ο Ορμπάν δεν είναι και τυχαίος. Είναι ένας ηγέτης 10 ετών στην γείτονα χώρα. Δεν είναι τυχαίος. Δεν είναι όπως ο Ορμπάν, για να πούμε ότι έτσι λέγεται και ο ηγέτης πλέον της Ρουμανίας. Να μην τους μπερδεύουμε. Έχουν γεννηθεί και την ίδια, να ξέρετε, χρονολογία και τον ίδιο μήνα. Περιέργως. Το ψάχνα τις προάλλες αυτό από ενδιαφέρον αυτοί οι δύο ηγέτες. Ο ένας είναι πρόσφατος, είναι απολύτως δημοκράτης με κάποιες σοσιαλιστικές αντιλήψεις, φιλελεύθερος άνθρωπος. Ο Ορμπάν είναι ένας σύγχρονος δυστυχώς δικτάτορας, άνθρωπος ο οποίος αποφάσισε με πρόσχημα την πανδημία ότι μπορεί να διοικεί τη χώρα με προεδρικά διατάγματα και αποφάσεις οι οποίες παρακάμπτουν και το Κοινοβούλιο και τους δημοκρατικούς θεσμούς. Δεν μπορεί να έχει θέση μέσα σε ένα κόμμα, τη μεγαλύτερη πολιτική ομάδα φιλελεύθερης δημοκρατικής αντίληψης. Δεν μπορεί να συνεχιστεί η συνύπαρξή μας. Έφτασε η Ευρώπη σε αυτά τα λάθη, μάλλον επειδή έδωσε πολύ μεγάλη σημασία στην οικονομία και άφησε λίγο πίσω την πολιτική. Και τον άνθρωπο.
Και τον άνθρωπο, ναι. Άρα νομίζω συζητιέται πολλά χρόνια αυτό το θέμα, ότι πρέπει να επιστρέψει η πολιτική στην Ευρώπη και να πάει λίγο πίσω η οικονομία, αλλά δεν ξέρω αν ειδικά η Γερμανία μπορεί να το αποδεχτεί αυτό. Εάν δεν το αποδεχτεί τώρα, κύριε Καρβουνόπουλε, με αυτό το χτύπημα πια που είναι μη ελέγξιμο και το οποίο έχει συγκλονίσει την ανθρωπότητα, εάν τώρα δεν το αντιληφθεί, σημαίνει ότι δεν έχουμε μέλλον στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το λέω έτσι, ξέρετε, είμαι αισιόδοξος άνθρωπος, δουλεύω στην Ευρώπη. Είμαστε όλοι, γνωρίζουμε τι καλά έχει προσφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση και ποια θα ήταν η τύχη της μικρής μας Ελλάδος μέσα σε μια πολιτική απειλητική υπερδύναμη των 85 εκατομμυρίων της γείτονας χώρας, αν δεν ήμασταν στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Αλλά η ευρωπαϊκή οικογένεια σημαίνει πολύ απλά ότι κάποια στιγμή να καταλάβουμε ότι δεν ήταν αυτές οι βασικές αρχές της ιδρυτικής μας διακήρυξης, δεν είναι αυτό το κράτος δικαίου, δεν υπάρχουν ίσες ευκαιρίες, δεν υπάρχει ισότητα μεταξύ των κρατών μελών και αυτοί οι οποίοι τη διχάζουν, αν δεν συγκλονιστούν τώρα από αυτό που μας βρήκε, το οποίο μπορεί να είναι και ένας ιονός, και αν δεν υπάρξει η επόμενη μέρα με ευκαιρίες που πρέπει να μας ξαναγυρίσουν σε μια Ευρώπη ευαίσθητη προς τον άνθρωπο και με κοινωνικές πολιτικές, τότε δεν έχουμε λόγο να συνυπάρχουμε. Δεν ξέρω αν έχετε ασχοληθεί καθόλου με το θέμα Ευρωστρατός, το οποίο και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο συζητιέται πάρα πολλά χρόνια και θα έλεγα ότι έχει αρχίσει και θυμίζει λίγο ανέκδοτο και το λέω γιατί συζητιέται αλλά δεν βλέπουμε να προχωράει και έχει τη σημασία του για την Ευρώπη, γιατί νομίζω θα πρέπει να έχουν καταλάβει οι Ευρωπαίοι πλέον ότι αν δεν μπορείς να έχεις ένα στρατιωτικό βραχίωνα, όχι για να κάνεις πολέμους, αλλά για να έχεις παρουσία σε περιοχές όπως η Μέση Ανατολή, η Βόρεια Αφρική, δεν μπορείς να καταφέρεις πολλά μόνο με τις δηλώσεις ή μόνο με την οικονομική παρέμβαση. Έχουν γίνει κάποια βήματα σε αυτό το θέμα του Ευρωστρατού? Είναι αυτό ακριβώς το οποίο εντάσσεται στην έλλειψη της ενιαίας εξωτερικής πολιτικής. Αν υπήρχε από χρόνια ενιαία εξωτερική πολιτική, θα είχε προβλέψει τον Ευρωστρατό, θα τον είχε ιδρύσει, θα ήταν ένα θεσμικό όργανο το οποίο θα μετήχε, ας πούμε, στην αμυντική πολιτική, γιατί δεν έχει πολεμική πολιτική, απειλητική πολιτική, δεν έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, στην αμυντική της, ας πούμε, κατεύθυνση ολοκληρωμένα. Δεν είμαι ιδιαίτερα αισιόδοξη ότι προχωρούν αυτές οι εργασίες. Ίσως αυτή τη στιγμή δεν είναι και το πρώτο, διότι προέκυψε ας πούμε, αυτό το οποίο προέκυψε το χτύπημα με την πανδημία, πήγε πίσω όλες τις εργασίες, κύριε Καρβουνόπουλε, ακόμη και σχέδια τα οποία ήταν αντεπόρτες και ήταν πάνω στο τραπέζι των προτάσεων της Επιτροπής προς το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και αυτά όλα πήγαν πίσω. Έχουμε επικεντρωθεί στα ζητήματα της υγείας, στο πώς τα κράτη-μέλη πρέπει να ενισχυθούν εκείνα τα οποία έχουν ελλείψεις. Βρίσκουμε μια αλληλεγγύη εκεί στην πράξη, πρέπει να το παραδεχτούμε. Βρίσκουμε και στα κράτη-μέλη, ανεξάρτητα από το τι κάνει κάθε χώρα για να θωρακίσει τα δικά της τα συμφέροντα. Υπάρχει η ευρωπαϊκή αλληλεγγύη και επομένως τούτο είναι ένα κεφάλαιο της επόμενης μέρας, αλλά είναι αναγκαίο. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας ότι είναι κάτι το οποίο εδώ και χρόνια πρέπει να το έχει δει. Είναι στο εντελώς μη προχωρημένο, έτσι, ένα πρώιμο στάδιο η συζήτηση του Ευρωστρατού. Δεν είναι από τα ζητήματα τα οποία θα μπορούσαμε να ευελπιστούμε ότι στο τέλος αυτής της θητείας, της πενταετίας εννοώντας, μπορεί να έχει πάρει μια ολοκληρωμένη μορφή. Μακάρι, αλλά νομίζω ότι προέχουν άλλα που είναι πιο σημαντικά αυτή τη στιγμή. Κυρία Βόζεμπεργκ, θα κρατήσουμε την αισιοδοξία σας. Να σας πω την αλήθεια, γι' αυτό αποφασίσαμε να σας ζητήσουμε να μας μιλήσετε, επειδή είσαστε ένας αισιόδοξος άνθρωπος. Και ελπίζουμε ότι και αυτή τη φορά η Ευρώπη θα καταφέρει να περάσει τις δυσκολίες, ότι θα καταφέρει να εκμεταλλευτεί αυτό που συνέβη και να προχωρήσει μπροστά πιο ενωμένη. Ξέρετε, εγώ θα σας πω κάτι που μου ήρθε τώρα στο μυαλό και νομίζω ότι είναι ενδιαφέρον. Προχτές συνομιλούσα, πάντοτε βέβαια μέσω τηλεφώνου, με συναδέλφους μου και από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και έναν από τους σοσιαλιστές. Ο ένας ήταν Γάλλος και ο άλλος ήταν Γερμανός. Για το πώς διαχειρίζονται στις χώρες μας και σε πολύ πιο οικείο επίπεδο. Ξέρετε τι μου είπαν? Ότι πέραν του γεγονότος πολιτικά ότι έχει αναβαθμιστεί η Ελλάδα από την τελευταία διακυβέρνηση και πρέπει να το πούμε αυτό, το εισπράττουν, μου είπαν έχετε και εσείς οι Έλληνες αγαπάτε πάρα πολύ την πατρίδα σας. Το βλέπουμε από αυτούς οι οποίοι είναι δωρητές, γιατί όλα ανακοινώνονται.
μιλάνε για όλους τους εφοπλιστές μας, το ιατρικό κέντρο, τον Όμιλο, το Ίδρυμα Ωνάση. Βλέπουν δηλαδή πώς όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι βοηθούν τους συνανθρώπους μας με τεράστια ποσά, τα οποία είναι ιδιωτική πρωτοβουλία, αμέσως μόλις μας χτύπησε την πόρτα μια τέτοια μεγάλη συμφορά που είναι για όλο τον πλανήτη, πώς αμέσως εκταμείευσαν χρήματα, προσέφεραν. Αυτό δεν συμβαίνει, να ξέρετε, σε όλες τις χώρες και ιδιαίτερα σε χώρες οι οποίες έχουν βιομηχανία, εμείς δεν έχουμε, έχουν τεράστια ποσά στον ιδιωτικό τομέα. Δεν υπάρχει τέτοια αλληλεγγύη όπως υπάρχει στην ανάγκη των ευεργετών μας να βοηθήσουν τη χώρα. Και αυτό συζητείται και είναι πολύ υπέρ της πατρίδας μας. Και νομίζω ότι και οι Έλληνες ευρωβουλευτές, γιατί αυτό δεν το συζητήσαμε, έχετε αυτό που εδώ αναζητείτε στην Αθήνα πολλές φορές, την απαραίτητη ομοψυχία, έτσι, στο Ευρωκοινοβούλιο. Απολύτως. Δεν όλα τα χρόνια της πενταετίας, οι φωνές, αν θέλετε, οι παράφωνες είναι πολύ λίγες και άνευ σημασίας, έτσι θα τις υποτιμήσω, θα τις υποβαθμίσω, για να υπερτονίσω αυτό το οποίο λέτε, σε όλα τα ψηφίσματα, σε όλες τις τροπολογίες, σε όλες τις εκθέσεις, όλα τα χρόνια τα περασμένα, τα 5, που ήταν σε νευραλγικούς τομείς. Προσωπικά ασχολούμαι και με τον τουρισμό, την ναυτιλία και τις μεταφορές, εκτός από το μεταναστευτικό, και στην Επιτροπή Γυναικών που έχω εκλεγεί αντιπρόεδρο. Συνεργάστηκα με συναδέλφους μας και από το ΣΥΡΙΖΑ και από το Κίνημα Αλλαγής και από το ΚΚΕ και εκτός της Χρυσής Αυγής, όλες οι δημοκρατικές φωνές υπήρξαμε μια σύμπτωση απόψεων, και να μην ξεχνούμε ότι δεν είμαστε μόνο 21 η ελληνική αντιπροσωπεία, είναι και οι Κύπριοι ευρωβουλευτές, διότι ελληνικό έθνος είναι αυτό, 2 διαφορετικές χώρες, αλλά μία ενιαία πατρίδα, και εκεί πάντα συμπίπτουμε σε θέματα τα οποία αφορούν στη χώρα μας, χωρίς κομματικές γραμμές και χωρίς ιδεολογικές αποκλίσεις. Γιατί εκεί προέχει το συμφέρον των χωρών μας. Των 2 δηλαδή χωρών που είναι μία ενιαία πατρίδα και ένα έθνος. Κύριε Βόζεμπεργκ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και καλό κουράγιο. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.